Το ταξίδι της Φόρμουλα 1 στην Άπο Ανατολή συνεχίζεται, με την επίσκεψη οδηγών και ομάδων στη θρυλική Σουζούκα να σηματοδοτεί, σύμφωνα με τα όσα έλαβαν χώρα στις δύο πρώτες περιόδους ελεύθερων δοκιμών, την επιστροφή στην ισχύουσα πραγματικότητα, που θέλει τον συνδυασμό Max Verstappen και Red Bull να κυριαρχεί, έπειτα από το διάλειμμα που προηγήθηκε στη Σιγκαπούρη. Ο Ολλανδός δις παγκόσμιος πρωταθλητής ήταν ο ταχύτερος οδηγός σε αμφότερες περιόδους δοκιμών που άνοιξαν την αυλαία του τριημέρου στην Ιαπωνία. Ο Verstappen, ορμόμενος από την δίψα και το πάθος του για επαναφορά στην κορυφή, υπήρξε πολύ ταχύτερος από το ξεκίνημα, κινούμενος πολύ γρήγορα συγκριτικά με τον ανταγωνισμό. Αν και η ψαλίδα έκλεισε ελαφρώς συγκριτικά με το FP1, ο ίδιος αλλά και η ομάδα του φαινομενικά δεν θα προβληματιστούν ιδιαίτερα στη συνέχεια, σε μια συγκυρία τίτλου για τους Αυστριακούς που θέλουν μόλις έναν βαθμό στον αγώνα της Κυριακής προκειμένου να κλειδώσουν και μαθηματικά τον τίτλο στο πρωτάθλημα των κατασκευαστών. Αναφορικά με τον έτερο οδηγό της ομάδας, ο Σέρχιο Πέρες ήταν εμφανώς εκτός ρυθμού, συγκριτικά τόσο με τον ομόσταυλό του, όσο και με τους άμεσους αντιπάλους του, μην πετυχαίνοντας να βρεθεί καν στο ίδιο δευτερόλεπτο με τον ταχύτερο χρόνο της ημέρας. Η Ferrari ήταν ο κοντινότερος αντίπαλος των Ταύρων στο πέρας της πρώτης ημέρας, προεξάρχοντος του Σαρλ Λεκλέρκ, με τον Μονεγάσκο να κινείται κάτι παραπάνω από 3 δέκατα του δευτερολέπτου αργότερα από τον Verstappen. Από κοντά και ο νικητής στη Σιγκαπούρη Κάρλος Σάινθ, που είχε τα ενία στην άτυπη σύγκριση εντός της ομάδας στο FP1, με την σκουντερία συνολικά να παρουσιάζει ένα σαφώς καλύτερο του αναμενωμένου πρόσωπο, συνεπικουρούμενη από το αναβαθμισμένο πάτωμα που τοποθετήθηκε στην SF23. Άλλωστε, οι Ιταλοί έχουν γνωστοποιήσει ότι το μονοθέσιό τους θα δεχθεί περαιτέρω αναβαθμίσεις στους επόμενους αγώνες, με απότερο στόχο την συλλογή πολύτιμων δεδομένων εν ώψη του πρωταθλήματος της επόμενης χρονιάς. Στην McLaren είχαν μια θετική Παρασκευή, με τους οδηγούς της ομάδας να πλασάρονται στα ψηλά στρώματα της κατάταξης. Δεσπόζει προφανώς η διπλή τρίτη θέση του Λάντο Νόρις, με τον Όσκαρ Πιάστρι να κατατάσσεται και εκείνος στην πρώτη δεκάδα, έχοντας με τη σειρά του στη διάθεσή του την εκβάφρονα αναβαθμισμένη MCL60. Εποδός αμφότερων, αλλά και αρκετών ακόμη οδηγών στο grid ήταν η λήψη πρόσφυσης από κοινού με την φαινομενικά μεγάλη φθορά των ελαστικών, ένα σημείο κλειδί ως προς τις ισορροπίες που θα διαμορφωθούν στην πορεία και θα ορίσουν τις εξελίξεις. Αξίζει επίσης να σημειωθεί ότι λίγο πριν την έναρξη της δράσης, η ομάδα ανακοίνωσε την πρόσληψη του Ιάπωνα οδηγού της Toyota στο WEC, Ρίο Χαρικάβα, που θα διατελέσει αναπληρωματικός οδηγός της, έπειτα από τα όσα έλαβαν χώρα στην περίπτωση του φευγάτου Άλεξ Παλού. Ουδέν κακό αμυγές καλού για την Mercedes, που βίωσε μια δύσκολη πρώτη μέρα στη Σουζούκα. Ναι, μεν ο George Russell αναρριχήθηκε πέμπτος στο FP2, συνολικά εν τούτης η ομάδα δυσκολεύτηκε αρκετά ώστε να εξάγει απόδοση από το μονοθέσιό της. Η φύση της πίστας άλλωστε είναι τέτοια που δεν ευνοεί τα δυνατά σημεία του μονοθεσίου, όπως έγινε έκδηλο στην περίπτωση του Lewis Hamilton, που απήγε σημαντικά βάση θέσης και ρυθμού από τον teammate του αλλά και από τις πρώτες θέσεις. Αυτή παρόλα αυτά δεν είναι η πρώτη φορά που η γερμανική ομάδα προβληματίζεται ως προς την έβρεση του setup, δεδομένου και του ιστορικού που τη χαρακτηρίζει φέτος. Στα της Aston Martin, η βρετανική ομάδα κινήθηκε στα επίπεδα που την έχουμε συνηθίσει στους τελευταίους αγώνες. Ο Φερνάντο Αλόνσο, ως ήθιστε, ήταν ο ταχύτερος εκ του διδήμου των Πρασίνων, με τον Lance Stroll εν πρώτης να δείχνει βελτιωμένη εικόνα συγκριτικά με τα όσα συνέβησαν σε Ιταλία και Σιγκαπούρη. Μετά το καταστροφικό τριήμερο στην Marina Bay, είναι αδύρυτη η ανάγκη συλλογής βαθμών, εφόσον η μάχη με τη Ferrari και Mercedes φαίνεται πως χάνεται από κοινού με την θεαματική βελτίωση της McLaren, ώστε να μην χαθεί περαιτέρω έδαφος σε βαθμολογίες οδηγών και κατασκευαστών. Αναμενόμενα γρήγορη ήταν η Williams στα χέρια του Alex Albon, σε μια πίστα που παραπέμπει φυσικά στις αντίστοιχες όπου επετέχθησαν τα καλύτερα αποτελέσματα της ομάδας στο φετινό πρωτάθλημα. Ο Βρετανο-Ταϊλανδός ήταν εντός δεκάδας και στις δύο περιόδους των δοκιμών, προσδοκώντας ότι η συνέχεια θα είναι ακόμη καλύτερη. Στον αντίποδα, ο Logan Sargent βιώνει άλλη μια εκπαιδευτική διαδικασία, καθότι η Suzuka συγκαταλέγεται στα σιρκουί που δεν έχει ξαναβρεθεί στο παρελθόν. Ως εκ τούτου, η υστέρηση στην απόδοσή του κρίνεται ως ένα βαθμό δικαιολογημένη, δίχως αυτό να αναιρεί την αναγκαιότητα βελτίωσης. Η Αλφα Ρωμαίο ανέμενε τον αγώνα της Ιαπωνίας ώστε να ξεπιπλωθούν οι αρετές των αναβαθμίσεων στο μονοθέσιο της ομάδας. Ο Βάλτερι Μπότας πρωτοστάτησε, όπως συμβαίνει άλλωστε μετά την καλοκαιρινή ανάπαυλα, στις προσπάθειες που έλαβαν χώρα την Παρασκευή, συμπληρώνοντας την πρώτη δεκάδα στο FP2 και επιδεικνύοντας αξιοσημείωτο ρυθμό με την πειραματική C2 γόμα που δοκιμάζει η Pirelli εν ώψη 2024. Ο Ζου Γκουανιού, από την πλευρά του, βρίσκεται εμφανώς πια σε περίοδο ντεφορμαρίσματος, αδυνατώντας να συναγωνιστεί τον ρυθμό του ομοσταυλού του. Εκτός ρυθμού ήταν η Alpine, με τους Εστεμπάν Οκόν και Πιρέ Γκασλί να υπολείπονται σημαντικά και να εδράζονται εκτός δεκάδας. Για τον Γκασλί, η μέρα έκλεισε με το χειρότερο δυνατό τρόπο, όταν ο Γάλλος οδηγός είχε έντονη υποστροφή στη δεύτερη Ντέκνερ, βρέθηκε εκτός πίστας και κατέληξε στις μπαριέρες, δίνοντας πρόωρο τέλος στο FP2 αλλά και αρκετοί δύο μηχανικούς του που θα πρέπει να διορθώσουν τις υφιστάμενες ζημιές στην Α523 του. Την κατάταξη συμπληρώνουν Haas και Αλφα Τάουρι. Η αμερικανική ομάδα αντιμετωπίζει μια μεγάλη πρόκληση, εφόσον τα πρώτα δεδομένα θέλουν την πίστα αρκετά σκληρή προς τα ελαστικά,
Και προφανώς η όποια επιτυχία σε περίοδο κατακτήριων δοκιμών, όπου το μονοθέσιο έχει δυνατότητες, δεν θα σταθεί ικανή για φετική έκβαση του τριημέρου στην Ιαπωνία. Αναφορικά με την Αλφα Τάουρι, ο Λίαμ Λόσον βρίσκεται πλέον σε σημείο να ανταγωνίζεται ή και να ξεπερνά το ρυθμό του ομόσταυλου του, αλλά και στην προκειμένη περίπτωση τοπικού ήρωα Γιούκι Τσουνόντα, αν και η μάχη αυτή βρίσκεται μακριά από τη δεκάδα. Το πρέπει υφίσταται και για εκείνους, στην περίπτωση που δεν επιθυμούν να μπει τέλος στην περίοδο θετικών εμφανίσεων της ομάδας. Η συνέχεια στη χώρα του Ανατόλου του Ηλίου δίνεται στις 5:30 το πρωί του Σαββάτου με το FP3 και βέβαια με την μάχη της pole position λίγο αργότερα, στις 9 το πρωί. Μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο και subscribe στο κανάλι μας. Μπορείτε να διαβάσετε τα αναλυτικά report των ελεύθερων δοκιμών, καθώς και όλα τα νέα από τον 16ο αγώνα της φετινής σεζόν, στο totalracing.gr και σε social media του site μας.